Big Dad εδώ. Και σήμερα έχουμε νέο βίντεο. Είδα την προηγούμενη φορά σας άρεσε το rebuild που κάναμε κάθε χρονιά με την Bayern Μονάχου. Οπότε είπα σήμερα να κάνουμε κάτι παραπλήσιο σε όλα τα FIFA, από το FIFA 16 μέχρι το FIFA 22 με την Paris Saint-Germain. Να δείτε πώς ήταν και τα παλιά χρόνια η Paris πριν πάρει τα τόσα λεφτά. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, η Paris τη σεζόν 15-16 το είχε πάρει. Ήταν νομίζω οι χρονιές όπου άρχισε να μεγαλώνει η Paris. Αν και πάλι πανεύκολα το είχε πάρει. Ναι, δεύτερη είχε βγει Λιόν, τρίτη Μονακό, τέταρτη Νις. Ναι, η Μονακό τότε ήταν με Μπαπέ νομίζω. Στο μεταξύ, αν δεν έχει τσεκάρει το προηγούμενο βίντεο με την Bayern Μονάχου που κάνουμε rebuild από το FIFA 16 μέχρι το 22, πάνε τσεκαρέτο, θα υπάρχει σαν καρτέλα εδώ πάνω. Και σιγά σιγά μπαίνουμε και σε ρυθμούς FIFA 23. Δηλαδή αυτό είναι σίγουρα από τα τελευταία βίντεο του FIFA 22. Λοιπόν! Είμαστε εδώ πέρα και έχουμε τη squad μας για το FIFA 16. Για να δούμε πώς ήταν η Paris τότε. Είχε trap κάτω από τα δοκάρια με Σιρίγκου και Τούσεϊ. Δεξιμπάκ είχε ο Ριέρ. Ω, αυτό δεν το ξέρω καν ότι ο Ριέρ έπαιζε δεξιμπάκ. Τιάγκο Σίλβα στα CB μαζί με Νταβίτ Λουίζ. Καλό Νταβίτ Λουίζ. Εντάξει, τότε ψηλό είχε κάνει ομάδα η Paris. Η Μπεπέ 62 rating, by the way. Μαρκίνιος 81. Μάξουελ στο αριστερό back. Είχε και τον Κουρζάβα. Νομίζω ο Κουρζάβα είναι καλύτερο, οπότε θα βάλω Κουρζάβα. Ο Μότα στο CDM. Βεράτη 84 rating. Ματουιντή μεγάλο παίκτη. Αλλά ο Παστόρ είναι CM, οπότε θα βάλω Παστόρ στη θέση του. Έχει και το Ραμπιό 77 rating. Μετά είναι Κουκού. Πε μου τι είναι ο Κουκού αυτό τη Λειψία. Δεν θυμάμαι πώ λέγεται και στο όνομα για να τον τσεκάρω. Μπορεί να είναι και αυτό. Τη Μαρία δεξιά μετά είχε και τον Λούκα Μόουρα και Αγκουστίν. Αυτό νομίζω πήγε στην Άσμπουργκ. Μετά δεν θυμάμαι. Ο μεγάλο Ήμπρα στα striker. Εννοείται. Καβάνι αριστερά, ε. Δεν είχε αριστερό εξτρέμα. Έπαιζε ο Καβάνι. Δεν είναι τόσο άσχημη η ομάδα. Τι χρειάζεται τώρα. Γενικά θα έχουμε μία μεταγραφή σε κάθε rebuild. Τη μόνη διαφορά αυτή τη φορά είναι ότι η μεταγραφή που κάνουμε στο FIFA 16 θα μένει και στο FIFA 17. Και γενικά όλε οι μεταγραφέ θα μένουν και στα επόμενα FIFA. Νομίζω πω θέλουμε ένα CDM. Ο Ριέρ και ο Κρουζάβα είναι λιγότερο rating από το Μότα. Αλλά όμω είναι μεγάλο σε ηλικία. Βασικά έχουμε το Ματουιντή, ρε. Τι λέω. Ναι, θα βάλω Ματουιντή εδώ και θα πάμε για ένα left back. Τι goalkeeper και goalkeeper μπορούμε να πάρουμε. Actually θα πάμε για goalkeeper. Λοιπόν, το budget μας είναι 100 εκατομμύρια έχω budget. Ο καλύτερος goalkeeper θεωρητικά στο τότε FIFA είναι ο Manuel Neuer εντωμεταξύ, ο οποίος έχει 58 εκατομμύρια value, άρα παίζει να μπορώ να τον αγοράσω. Μου λέει ότι μπορώ να ζητήσω μέχρι 73 εκατομμύρια. Transfer offer unacceptable μας λέει εδώ. To rejected because the player is too valuable to us. 105 εκατομμύρια λέει ζητάν. Δεν μας χαίζει ρε Bayern. Ωραία, θα πάω για τον δεύτερο καλύτερο goalkeeper του FIFA 16. Αυτός είναι ο De Gea. Μεταξύ τότε ήταν 24 χρονών μόνο De Gea. 61.900 μας λέει ότι πάει. Μας απέριψαν και για τον De Gea. Βέβαια αυτοί ζητάνε 89 εκατομμύρια. Όπου δεν είναι τόσο χάλια λεφτά και τα έχουμε. Οπότε θα πάμε για τα 89 εκατομμύρια που ζητάει United. Δεν μας πειράζει. Transfer offer accepted επιτέλους. Ωραία, πάμε για De Gea που είναι 87 rating. Μαλάκες, τότε μόνο Neuer είχε 90 rating. Πολύ ακραίο αυτό. De Gea, welcome to Paris Saint-Germain. Τόσο το περίμενε το De Gea, τότε θα υπέγραφα στην Paris. Και εννοείται θα μπει βασικό στη θέση του Trap. Και πάμε να παίξουμε την πρώτη μας σεζόν στο FIFA 16. Τελειώσαμε την σεζόν μας στο FIFA 16. Για να δούμε τι έκανε η Paris Saint-Germain. Έχουμε League One, όπου η Paris δεν θα καταφέρει να την πάρει δυστυχώς. Θα βγει δεύτερη, πρώτη θα βγει σε Saint-Étienne, η οποία παρεπιπτόντως αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη League 2. Και το χάσαμε για 3 ποντάκια το πρωτάθλημα. Το Trophy Champ, το οποίο είναι το Super Cup Γαλλίας, θα το σηκώσουμε. 2-0 θα νικήσουμε τη Lyon. Το κύπελο επίσης της Γαλλίας θα το σηκώσουμε και αυτό. 2-1 θα νικήσουμε την Μομπελιέ στο τελικό. Και πήραμε εκδίκηση με τη Σεντετιόν, όπως βλέπετε στον ημιτελικό την νικήσαμε 2-0. Και πάμε τώρα στο Champions League. Αυτό τι είναι? Coupe de League. What? Είχε δύο κύπελα η Γαλλία τότε. Πάλι πήραμε και αυτό το κύπελο. Δεν ξέρω τι είναι το ένα και τι το άλλο. Και θα σηκώσουμε όμως και το Champions League. Εντάξει, είχε περίεργες ομάδες το Τσουλού, γιατί εκείνη τη... σε αυτά τα FIFA την πρώτη σεζόν δεν είχε να παίξει Τσουλού και έπρεπε να το βάλει. Οπότε μπήκα random teams. Τελικό με την Πόρτο 1-2 και είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Η ομάδα είναι κάπως έτσι εδώ μεταξύ. Δεν έπεσαν ratings, αλλά δεν ανέβηκαν και ιδιαίτερα νομίζω. Πάντως παρέμειναν όλοι οι παίκτες, δεν πλήρωσαν καμία ρήτρα για να φύγει κανείς. Ναι, θεωρητικά πρώτος και καλύτερος παίκτης της ομάδας βγήκε ο Ντι Μαρία με 7,5 rating. Βέβαια δεν μας δείχνει εδώ το πόσα γκολ έχουν βάλει και το τι έχουν κάνει. Θα τσεκάρουμε τα γκολ μετά σαν στατιστικά. Δεύτερος παίκτης καλύτερος βγήκε ο Βεράτη και τρίτος βγήκε ο Ήμπρα. Ο De Gea βγήκε ο έκτος καλύτερος παίκτης της ομάδας. Πρώτος σκόρερ θα βγει ο Καβάνι με 22 γκολ. Ο Ήμπρα... Α, καλά, ο Ήμπρα έπαιζε πάγκο. Α, καλά, δεν έπαιζε καν ο Ιμπραϊμόβιτς.
Και πρώτο τη assist θα βγει ο Βεράτη με 7. Μάλιστα. Πάμε FIFA 17 τώρα, όπου θα είναι το χέρι στην ομάδα και πάλι. Και θα πάρουμε μια ακόμα μεταγραφή. Για να δούμε λίγο τι squad της πάρει στο FIFA 17. Τραπ κάτω από τα δοκάρια, εννοείται θα μπει ο Ντεχέα, όπου είναι 90 rating, παρακαλώ. Δεξί μπακ είχε το Μενιέ, είχε και τον Ωριέρ βέβαια που είναι 82, εννοείται θα μπει ο Ωριέρ. Μαρκίνος με Τιάγκο Σίλβα στα CB. Την Πεπέ ανέβηκε το rating. Κρικόβια που πήγε και στην ΑΕΚ, δεν ξέρω αν ακόμα στην ΑΕΚ. Κουρζάβα στο αριστερό μπακ, δεν έχει κάτι καλύτερο στο αριστερό μπακ. Ο Μενιέ δεν ξέρω αν μπορεί να παίξει εκεί, αλλά δεν τραβάει και πολύ να πω την αλήθεια. Μότα ακόμα στο CDM. Ματουίδη θα μπει εδώ όπω και πριν. Παστόρε πάλι στο CM. Κρατούσε ακόμα τον Παστόρε. Βεράτη εδώ πέρα. Τη Μαρία στα δεξιά. Ο Μόρα είχε πάει 82. Έχει πάρει και τον Γκέδες εδώ μεταξύ τότε η Μαρία. Έχει και Μπεν Αρφά επίση. Καβάνη στο striker. Ο Ήμπρα είχε φύγει εκείνη τη σεζόν. Και αριστερά έχει τον Draxler. Ναι, ο Ενκουκού τελικά είναι όντω αυτό ο Ενκουκού τη ληψία. Και Λοσέλσο βλέπουμε έχει. Νομίζω μπορούμε να πάμε για ένα αριστερό μπακ αυτή τη φορά στο Κουρζάβα ή για ένα αριστερό εξτρέμ. Γιατί ο Draxler δεν είναι εντελώ αριστερό εξτρέμ, είναι δεκάρι. Θα πάμε για ένα αριστερό μπακ που είναι το χαμηλότερο rating. Το budget μα πόσο είναι φέτο. 120 εκατομμύρια, ανεβαίνουμε, ωραία. Λοιπόν, ένα πολύ καλό αριστερό μπακ για εκείνη την εποχή. Όπου δεν ήταν στόπερ κιόλα τότε. Έπαιζε όντω αριστερό μπακ. Βέβαια μπορούσε να παίξει και στόπερ και CM και κέντρο ακόμα έπαιζε τότε. Ο Αλάμπα είναι αυτό ο κύριο εδώ πέρα. Νομίζω είναι το καλύτερο left back εκείνη την εποχή στο game. Οπότε πάμε να δούμε. 57.900 λέει ότι πάει η τιμή του. Δεν είναι καθόλου ακριβώ. Βέβαια τότε οι τιμέ ήταν και πιο φθηνέ γι' αυτό. Transfer off and unacceptable. Μα τον ζητάνε για 88 εκατομμύρια τον Αλάμπα. Είναι μια τιμή όπου μπορώ να τη δεχτώ γιατί έχουμε τα λεφτά. Όλη την Bayern θα πάρουμε από το προηγούμενο βίντεο μα. Αυτή τη φορά η Bayern θα δεχτεί το offer μα. Πάμε να συμφωνήσουμε με του μισθού. Να το. Τον δέχτηκα τον Αλάμπα. Πατάμε accept. Για να δούμε φέτο η πάρει. Ερχόμαστε από χρονιά όπου είχαμε πάρει όλα τα κύπελα. Το τσουλού. Μόνο πρωτάθλημα δεν πήραμε. FIFA 17. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα, μας έχει πάει στον Ιούνιο τον τελικό του τσουλού. Αλλά το καλό είναι ότι σε αυτά τα FIFA δεν μπορούσε να δει το αποτέλεσμα. Απλά ξέρουμε ότι είμαστε τελικό τσουλού με τη Ρώμα. Οπότε πάμε να το σκυπάρουμε. Πρωτάθλημα Γαλλίας. League. Α, θα την πάρουμε αυτή τη φορά με 90 ποντάκια. Η Παρή είναι πρώτη πανεύκολα. Χωρίς καν να έχουμε Μπαπέ, χωρίς καν να έχουμε Νέιμαρ, χωρίς καν να έχουμε Μέση. Πάμε στα υπόλοιπα λίγο. Πάλι με τη Λιόν στο. Πώς λέγεται, ρε. Super Cup Γαλλίας 4-0. 0-3 θα νικήσουμε το Coupe Nationale, το οποίο εγώ νομίζω πως είναι το κύπελο. Αλλά έχει και αυτό το Coupe de Ligue που το πήραμε και αυτό. Δεν ξέρω τι διαφορά έχει αυτό από αυτό. Γράψτε μου λίγο κάτω στα σχόλια. Και στον τελικό του Champions League θα χάσουμε 2-1 τη Ρώμα. Πήγαμε να κάνουμε το treble, αλλά δεν τα καταφέραμε. Η Ρώμα θα είναι η πρωταθλήτρια Ευρώπης. Για να δούμε λίγο και την ομάδα. Έχουν ανέβει αρκετά ratings οι παίκτες, η αλήθεια είναι. Ίσως να θέλαμε ένα CB τελικά στο Μαρκίνος, γιατί είναι ακόμα χαμηλό rating. Θα δούμε την επόμενη σεζόν. Γενικά η ομάδα από εδώ και πέρα νομίζω αρχίζει εξελίσσεται. Και στο FIFA 18 έχουν τον Εμπαπέ. Δεν θυμάμαι σε ποιο FIFA είναι, 18 ή 19. Καλύτερος παίκτης της ομάδας είναι η μεταγραφάρα που κάναμε, ο Αλάμπα. Δεύτερος ο Βεράτη. Και τρίτος ο Ντεχέα. Και ο Ντεχέα και ο Αλάμπα μας έχουν βγει φούλ εντωμεταξύ. Πρώτος σκόρερ ο Ντι Μαρία. Με 23 γκολάκια ο Ντι Μαρία, φοβερός. Δεύτερος ο Καβάνη με 15 και τρίτος ο Παστόρε με 8. Και assist έχουμε τον Αλάμπα με 9. Αλάμπα left back και έβαλε 7 γκολ και 9 assist. Τρομερός. Πάμε για FIFA 18 τώρα. FIFA 18! Για να τσεκάρουμε λίγο την ομάδα της Paris Saint-Germain τότε. Αρχίζουμε, ερχόμαστε στα πιο πρόσφατα. Ρεολά είχε κάτω από τα δοκάρια. Θα μπει ο Ντεχέα που έχει πάει και 91 κιόλας. Αν η Άλβε στο δεξιμπακ, το είχα ξεχάσει αυτό τότε ότι αν Άλβε ήταν στην Παρή, όντως. Μαρκίνιος, Τιάγκο Σίλβα στα CB. Ο Κιμπεπέ πήγε στο 80. Μπερτσίτσε αριστερό μπακ. Ήταν ο Μπερτσίτσε στην Παρή. Έχουμε τον Αλάμπα από πέρσι. Λοσέλ στο CDM δεν μ' αρέσει αυτό καθόλου. Ήταν τότε που φύγει ο Ματουιντή. Είχε πάρει Λασανάντι Αρά, κάκιστο. Βεράτη Ραμπιό στα CM. Πάλι ο Παστόρ είναι καλύτερο. Και έχει δώσει πόνο ο Παστόρ τελευταία. Εμπαπέ, νάντος ο Κιλιάνος. Τότε είχε έρθει μαζί με τον Νεϊμάρ. Εδώ πέρα, εντάξει, δείτε εδώ επίθεση, ρε φίλε. Δηλαδή, unstoppable. Και νομίζω πως ξεκάθαρα φέτος θέλουμε ένα CDM. Γιατί ο Λοσέλσο εδώ δεν λέει και πολλά. Και η φάση είναι έγκολο, έγκολο. Κάντε. Έγκολο, έγκολο. 99% λέει ότι πάει. Πόσο budget έχω, εντάξει, τώρα νομίζω θα έχουμε αρκετό budget. Ναι, έχουμε λεφτά, εντάξει, δεν αγχωνόμαστε. 89.500 ζητάνε εντωμεταξύ από τα 79. Οκ, okay, θα πατήσω accept. Ωραία, πάλι καλά μου ζητάνε αυτοί το wage. Οπότε πατάμε accept και ο Καντέ είναι μέρος της ομάδας της Παρή. Λοιπόν, FIFA 18, this is the end. Πάμε να δούμε. League A! Πρώτη again με 88 ποντάκια. Έτσι, 81 η Marseille και 78 η Μονακό τρίτη. Για να το παίρνουμε ήδη από τώρα, φανταστείτε πόσο easy θα είναι μετά που θα είναι όλοι. Και ο Νεϊμάρ και ο Εμπαπέ και ο Μέση. Trophy Champ το πήραμε γι' αυτό. Super Cup, όλα τα έχουμε πάρει στο όλα τα Trophy Champ. Το κύπελο, το Coupe Nationale, το χάσαμε από τη Μονακό 2-0. Εδώ
που ήμασταν. Χάσαμε από την ίση πολύ νωρίς. Το άλλο κύπελο θα το σηκώσουμε 0-3. Coup de la Ligue. Και το Champions League δεν θα το πάρουμε. Πήγαμε 3-1, νικήσαμε την Ατλέτικο στους 16. 6-1 τη Leverkusen. Και στον ημιτελικό θα χάσουμε από την Νάπολη. 4-4 λογικά χάσαμε με γκολ εκτός έδρας. Και τελικώς ήταν Νάπολη-Τσέλσι. Πολύ κοντά και αυτή τη φορά, αλλά δεν ήταν αρκετό. Η ομάδα είναι κάπως έτσι. Είχαμε τραυματία Καβάνη και Βεράτη. Έλα ρε φίλε. Πάμε να δούμε και τα stats. Λοιπόν, πρώτο σκόρερ της ομάδας θα βγει ο Νεϊμάρ με 29 γκολάκια. Δεύτερο ο Ντάνι Άλβες με 14. Παρ' όλα αυτά έπεσε 3 rating ενώ έκανε σεζονάρα. Και τρίτο ο Εμπαπέ με 10. Είναι πιτσιρικάς ακόμα ο Εμπαπέ. Θέλει χρόνο. Και στις assist επίσης πρώτο ο Νεϊμάρ. Νεϊμάρ γενικά σεζονάρα, ήταν η πρώτη χρονιά που ήρθε στην Παρί, οπότε μπήκε πατητός. Πάμε για το χειρότερο FIFA όλων των εποχών, FIFA 19. Α, δεν τα έχει τα European Competitions. Παρί είναι μέσα, ναι, είναι με Νάπολη, Λίβερπουλ. Ω, δύσκολος άμυλος. Λοιπόν, ομάδα Παρί τότε. Αρεολά κάτω από τα δοκάρια. Ω, είχε πάρει και τον Μπουφόν τότε. Ναι, θα μπει ο Ντεχέα ρε φίλε όμως. Με 9 στο δεξί μπακ, ο Ντάνι Άλβες μία σεζόν είχε κάτσει μόνο. Τιάγκο Σίλβα, Κιμπεπέ. Εννοείται θα μπει ο Κιμπεπέ. Άρχισε να γίνεται καλός παίκτης ο Κιμπεπέ. Αριστερά ο Αλάμπα, ο οποίος πέφτει αντί να ανεβαίνει. Είχε αλλάξει και σύστημα τότε. Με Βεράτη στο CDM, Μαρκίνιος θα μπει στο Κιμπεπέ. Και θα βάλω εδώ πέρα το Καντέ εννοείται. Το Κουκού ακόμα ήταν στην ομάδα και στο FIFA 19. Τη Μαρία, Νεϊμάρ, Εμπαπέ, Καβάνι. Νομίζω θα πάμε για ένα δεξί μπάκρε φίλε. Εδώ ο Μενιέ δεν μας λέει και πολλά ρε φίλε. Κακά τα ψάμε. Είχε και Διαμπή τότε Παρί. Και ο Διαμπή εδώ ήταν ρε φίλε. Τι γίνεται, όλοι από Παρί ξεκίνησαν. Να το σωστό το δεξί μπακ όπου γίνει left back πλέον. This team will not sell this player. Ωραία, θα πληρώσω τη ρήτρα. 50 εκατομμύρια και πάμε να τον υπογράψουμε. Σε κορόιδεψα, Γιουβέ! Σε κορόιδεψα! Φέρε μου το Κανσέλο λίγο να δω κάτι. Δεν είναι το καλύτερο right back. Το καλύτερο right back θεωρητικά σε potential είναι ο Arnold. Και σε rating είναι ο Kimmich. Αλλά μην πάρουμε πάλι από Bayern, ρε φίλε. Εντάξει. Αξιομάδα είναι τερματισμένη έτσι. Πάμε να τελειώσουμε και το career στην, στο FIFA 19. Και είμαστε τελικό Champions League. Απέναντι στην Ατλέτικο Μαδρίτης. Πάμε League One πρώτα. Θα την πάρουμε τη League One. Δεύτερη σε τέτοιεν πάλι. Όσο και να προσπαθείς σε τέτοιεν, δεν μας φτάνει αυτή τη φορά. 15.000 πόντους κάτω από εμάς. Trophy Champ. Και αυτό το νικάμε. Coupe Nationale. Ω, χάσαμε εδώ. Πού χάσαμε εδώ. Ω, χάσαμε νωρίς, ε. 2-1 από την Toulouse στο Round of 16. Coupe de la Ligue. Το πήραμε το Coupe de la Ligue. Τελικό με την Amiens. Champions League όμως. Θα το σηκώσουμε. Δεύτερο τσουλού που θα πάρουμε. 2-0 θα νικήσουμε την Ατλέτικο Μαδρίτη στο τελικό. Ντεχέα στο 91 rating, Thiago Silva στο 85, Cancelo 85, Alaba 85, 86, Marquinhos Verratti 88, Kante 90, Di Maria 85, Cavani 87, Mbappé πήγε 90 και Neymar 92. Καβάνι πρώτο σκόρερ με 31 γκολ. Λάντος ο Καβάνι, άρχισε να μεγαλώνει στην ηλικία, αλλά συνεχίζει και σκοράρει. Εμπαπέ 22 και ο Νεϊμάρ φέτος δεν θα παίξει τόσο καλά, θα βάλει 11 γκολάκια. Και στις ασίστ έχουμε τον Draxler, που λογικά έπαιζε σε πολλά μάτς για να έχει κάνει τόσο assist μάλλον. Και πάμε τώρα FIFA 20. Λοιπόν, Παρί στο FIFA 20. Για να δούμε λίγο την ομάδα της. Navas τότε είχε κάτω από τα δοκάρια. Ο Ντεχέα έπεσε 88 rating, αλλά είναι καλύτερος από τον Navas. 9 στο δεξί μπακ εννοείται θα μπει ο Cancelo. Αρκίνος συμπεί με Thiago Silva. Κρατήσουμε Thiago Silva. Αριστερά εννοείται Alaba. Verratti Gueye. Είχε πάρει τον Gueye τότε, αλλά έχουμε καντέρε φίλε, δεν γίνεται. Τη Μαρία στα δεξιά παραμένει. Η Κάρντι στο striker τότε. Ο Καβάνι είναι πάγκο. Γίνεται να αφήσουμε Καβάνι τώρα πάγκο. Θα βάλω Καβάνι επειδή είναι legend της ομάδας. Παίζει να πάμε ή για ένα striker ή για ένα stopper. Γιατί και ο Thiago Silva αλλά και ο Καβάνι πέφτουν rating. Απλά επειδή στον Καβάνι έχουμε τον Icardi μπορούμε κάτι να βάλουμε εκεί πέρα. Άρα θα πάω για ένα stopper στο Thiago Silva. Πρέπει να πάρω Van Dijk. Τότε ήταν standard το καλύτερο CB στο game. Απλά τα λεφτά μου είναι 130 κάτι το budget μας και πάει 119.600. Είμαστε πολύ close. Ωρε φίλε. 124. 134. Δέχτηκε στα 134. Τώρα το θέμα είναι άλλο. Θα έχουμε budget να τον αγοράσουμε. Ωραία, το έχουμε το budgetάκι, ναι. Van Dijk, welcome to Paris Saint-Germain. Έχουμε τελικό κυπέλου απέναντι στη Montpellier εδώ πέρα. Κάτσε ρε φίλε. Εντάξει, το τερματίσαμε έτσι. Νομίζω εδώ πέρα τερματίζει. Δεν γίνεται. Κάναμε 37 νίκες. Μία ισοπαλία όλο και όλο. Η Μονακό έκανε full καλή σεζόν. 96 πόντι είναι πάρα πολύ. Αλλά ρε φίλε, εμείς το τα ισοπεδώσαμε όλα. Δεν υπάρχει. Trophy Champ πήραμε και αυτό 1-3. Coupe Nationale 3-1. Όλα 1-3 τα παίρνουμε. Αυτό 0-1. Όλα θα τα σηκώσουμε. Και αν πάρουμε και το τσουλού, κάνουμε 4. Θα χάσουμε στο τελικό από τη Liverpool στο Champions League. Πήραμε το Van Dijk, αλλά δεν καταφέραμε να το σηκώσουμε δυστυχώς. Η squad είναι κάπως έτσι. Δείτε εδώ ομάδα τώρα. Neymar 52 γκολ. Ωπα ρε Neymar.
Τι σεζονάρα έκανε ο Νεϊμάρ, ακραίο. Δεν ξέρω αν έχω ξαναδεί πάνω από 50 γκολ σε career σε FIFA. 32 γκολ Εμπαπέ και 23 ο Καβάνι. Τον εμπιστεύτηκα και βγήκε τρίτο σκόρερ. Και μετά στι 25 ο Νεϊμάρ, 24 ο Βεράτη και 13 ο Εμπαπέ. Εντάξει, νομίζω είναι η πιο τερματισμένη σεζόν που έχω δει ποτέ από ομάδα. Λοιπόν, και είμαστε στο FIFA 21. Είναι και το FIFA που ήρθε ο Μέση. Α, όχι, στο 22 ήρθε ο Μέση. Μπερδεύτηκα. Ωραία, πλέον έχουμε Νάβας βασικό όμως τερματοφύλακα, γιατί ο Ντοχιά έχει πέσει στο 86 rating. Οπότε ο Νάβας θα κρατηθεί εδώ πέρα. Φλόρενσι δεξιμπάκ εννοείται θα μπει ο Κανσέλο. Μαρκίνος και Μπεπέ Φαντάικ. Και αριστερά ο Αλάμπο, ο οποίος και αυτός έχει πέσει στο 83. Είναι ίδιο rating με τον Μπερνάτ πλέον. Βεράτη Παρέδες εδώ πέρα. Καλά, Καντέ μας έχει καρασώσει εδώ πέρα. Αν και πω, φέτος έχει αυτό με τα θαυμαστικά, Μπορεί να παίξει εμ. Δεκάρο Νεϊμάρ. Δεξιά ο Ντι Μαρία. Αριστερά ο Κιλιάνος και striker ο Κιν. Θα πάμε να πάρουμε φέτος striker. Γιατί βλέπετε ότι ο τέτοιος, πώς λέγεται ρε, ο Καβάνι έφυγε από την ομάδα. Budget μας είναι 148 εκατομμύρια. Μπορούμε να πάρουμε ό,τι θέλουμε νομίζω. Μήπως ήρθε η ώρα για ένα ακόμα legend. Λεβαντόφσκι, αν και αυτός είναι πολύ ακριβός. Βλέπετε ότι από το FIFA 20 ξεκίνησαν μέχρι το 22 οι τιμές να ανεβαίνουν πάρα πολύ. Θα πάμε για τον επόμενο πατέρα. Κοστίζει μόνο 70.792 rating. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο, για να είναι και συμπαίκτες με το Μέση του χρόνου. 96 μου τον ζητάνε, ωραία, άντε πάμε, ξέπτε. Πάμε να τελειώσουμε και τη σεζόν μας στο FIFA 21, το πρώτο τελευταίο FIFA που παίζουμε. Αν πάλι είμαστε τελικό κυπέλου ενάντια στη Rennes. Πάμε να πάρουμε ένα κύπελο easy money. Έλα. Έτσι. Λίγκα! Επίσης θα βγούμε πρώτοι. Αυτή τη φορά όχι τόσο τερματισμένο όπως την προηγούμενη φορά. Trophy Champ θα το πάρουμε και αυτό. Τώρα δεν έχει το άλλο κύπελο, ούτε στο προηγούμενο FIFA το είχε. Και πάμε στο Champions League. Όπου δεν θα το πάρουμε. Δεν ήμασταν καν στον τελικό αυτή τη φορά. Ούτε στον ημιτελικό. Χάσαμε 1-3 από τη Real Madrid στα quarter finals. Η squad είναι κάπως έτσι. Δείτε εδώ τι ομάδα τώρα δεν μπορεί να πάει τελικό τσουλού. Neymar πρώτο σκόρερ. Ο Neymar εντωμεταξύ και τις 3 σεζόν το έχει πάει τάπα. Με 34 γκολ. Ο Draxler πάλι κάπως παίζει. Τον Draxler εγώ δεν θέλω να τον έχω στην ομάδα. Αυτός εκεί ρε. 16 γκολάκια και τρίτος ο Cristiano με 15. Μετά Neymar 13 assist. Cancelo 10. Τρομερός Cancelo. Και Draxler 8. Πάμε για το τελευταίο μας FIFA. Το FIFA 22 όπου θα έχουμε συμπαίκτη Cristiano Ronaldo με Messi. Η squad της Παρί για την τελευταία σεζόν. Ντοναρούμα κάτω από τα δοκάρια. Αυτή τη φορά θα φάει και ο Ναβάς πάγκο και ο Ντεχέα. Έχει 3 goalkeeper top. Χακίμι δεξιμπακ. Τώρα Χακίμι, αλλά Κανσέλο είναι καλύτερος. Μαρκίνιος και Μπεπέ στα CB. Εννοείται θα μπει ο Βαντάκ. Έχει και το Ράμος. Πω. Και Αλάμπα είναι CB εντωμεταξύ τώρα εδώ. Αλλά δεν μπορεί να παίξει left back. Μπορεί να παίξει left back. Θα τον βάλω left back. Ανέβηκε rating εντωμεταξύ από το περσινό FIFA. Ερέιρα εδώ. Εννοείται θα μπει ο Καντέ. Βεράτη και Βαϊνάλντου. Μέση εδώ, Εμπαπέ. Όχι, πώς θα παίξει ο Κριστιάνο, ρε. Εντάξει, εδώ θα αλλάξω σύστημα. Δεν γίνεται. 4-4-2. Κριστιάνο Ρονάλντο Μπαπέ. Μέση εδώ πέρα στο Winger. Νεϊμάρ εννοείται στο Winger. Βεράτη Καντέ εδώ πέρα. Βαντάικ, Αλάμπα, Μαρκίνος, Κανσέλο, Ντοναρούμα. Τώρα τι να πάρεις αυτή την ομάδα, ρε φίλε. Μπορείς να πάρεις κάτι. Ξέρετε τι, επειδή είναι full τερματισμένη ομάδα στο FIFA 22 η Παρί και έχει ακόμα και στις αλλαγές τερματισμένους παίκτες, δεν θα κάνω άλλη μεταγραφή γιατί δείτε εδώ. Έξω έχει Ντι Μαρία, Ράμος, Νάβας, Κιμπεπέ, Βαϊνάλντουμ, Χακίμι, Ντεχέα. Πάμε στο τελευταίο FIFA που έχουμε Κριστιάνο Ρονάλντο, Μπαπέ, Νεϊμάρ μέσα στην επίθεση. Να δούμε τι θα γίνει. Θα τα σηκώσει όλα. Θέλω 4 σίγουρα εδώ. Voice crack των θεών έγιναν εδώ. Με έκαναν τι, γιατί με έδιωξαν από την ομάδα ρε φίλε. Στο μόνο FIFA που έχω cheat engine και δεν το έβαλα. Και με θέλει μόνο η Μπορντό. Ωραία, από την Παρί θα καταλήξω στην Μπορντό λοιπόν. Τελευταία μου σεζόν. Με έδιωξαν τον Μάιο ρε. Ρε πάμε καλά, μόλις τελείωσε η σεζόν με διώξατε. Δύο εβδομάδες πριν λήξει η σεζόν. Τι είναι αυτή, ρε. Λίγκα. Πρώτη θα είναι η Παρί. Εν τω μεταξύ βγήκε ισοβαθμία με τη Λιόν. Παρί, κακό ομάδα είσαι. Κουπ Νασιονάλε. Τελικό είναι η Παρί. Θα το προχωρήσω λίγο να δούμε τον τελικό. Το χάσει το τελικό, έτσι. Καλά, δεν πάρει. Να μην με διώχνετε. Και τσουλού. Ούτε καν. Ελ κλασικό τελικό η Παρί. Πού έχασε εδώ. Πού έχασε. Πεπεγκό ομάδα. Πού να μην μας διώξει μετά το χάνουμε 4-3 από τη Σεβίλη στους 16. Πρώτο σκόρερ Κριστιάνο Ρονάλντο με 28 γκολ, έπεσε 89 rating. Κίλιαν Εμπαπέ με 21 δεύτερος και Λιονέλ Μέση με 11 γκολ assist, πρώτος ο Μέση με 14 βέβαια. Ο Νεϊμάρ φέτος έκανε πολύ κακιά σεζόν, 8 γκολ και 7 assist μόνο. Κάπως έτσι θα κλείσει το rebuild μας με την Paris Saint-Germain σε όλα τα FIFA. Δυστυχώς έκλεισε λίγο άσχημα και μας έδιωξαν από την ομάδα. Και με αυτή την super duper υπερομάδα δεν κατάφερε να πάρει όλα τα τρόπαια η Paris. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, σπάσε το κουμπί του like αν θες να δεις εννοείται. Και άλλα rebuild με άλλες ομάδες. Γράψε μου κάτω στα σχόλια τι θες να δεις. Εννοείται subscribe στο κανάλι να φτάσουμε τους 50.000 subscribers. Είμαστε full κοντά. Σπάστε το κουμπί του sub και καμπανάκι ενημερώνεστε για κάθε βίντεο που έρχεται στο κανάλι.
Τώρα τα social media όπως είναι το Instagram, το TikTok και το Trovo θα τα βρείτε όλα κάτω στο description, όπως τα έχω και το Reddit. Να πάτε να μπείτε εκεί, να στείλετε τι γίνεται σε κάθε game group για να βγαίνει σειρά με το Reddit μας. See ya guys, τα λέμε.